Γεια σας παιδιά, Λάκεμπος εδώ και ναι, σήμερα παίζουμε Far Cry Co-op. Ναι, παίζουμε με το Blast Gamer. Έριξα μια βόμβα. Τας είναι καμία στο τι μου φάνει. Άντε μονιακά. Όχι, νομίζω ήταν ένας δίπλα μας. Τα σας γαμίσω. Πάμε! Προχώρα. Blast Gamer over here. Καλά. Μακρόση. Τι θέλεις ρε? Οκ, μακρόση. Μου κλέβεις εμένα το kill ρε. Μας σκοτώνει ναι ρε μα. Βοήθεια, βοήθεια. Ο απλό είναι κάτω, είναι πίσω σου ένας. Ρε γαμιέσαι. Ρε γιατί δεν μιλάς? Ποιος? Η φίλη σου? Fuck. Βρες τα τρία πραγματάκια αυτά. Ξέρεις ποιο εννοώ. Τζοπάνι! Για το τζοπάνι, πάμε για το τζοπάνι. Εγώ έχω πάρει τα δύο. Βρες τα μόνο σου. Να το, βρήκα για το τρίτο. Πάμε. Τα βρήκα. Πρέπει να το επισκευάσουμε τώρα. Εσύ θα το επισκευάζεις και εγώ θα σκοτώνω τους μαλάκες. Εννοώ τα καλά παιδιά. Όχι. Ούψ. Δικιά σου. Ρε μαλάκα τι κάνεις? Με το 2 αλλάζω. Όχι. Με το 1. Με το 3. Ρε μαλάκα! Όχι, δεν εννοούσα. What the fuck? Ρε γκαργαλιόμαστε. Πού είναι το τρίτο πραγματάκι τελικά? Δεν το πήρα. Control. Μαλάκα δεν μπορώ να καταλάβω. Πού είναι το τρίτο πραγματάκι? Γιατί έφυγε ξέρω εγώ. Δεν ξέρω, πέταξε. Εδώ ήτανε. Γάμο. Εντάξει. Βρες το τρίτο πραγματάκι ρε. Αν το βρήκας. Ωραία, πάμε. Πρέπει να το φτιάξουμε. Μακρόση. Ωραία. Ρε μαλάκα γκαμιέσαι, γιατί δεν μιλάς? Κάηκα. Καίγομαι. Το φτιάχνεις. Ούψ. Αχ, τι ατυχία, και το κεφάλι σου. Εσύ κάτσε να το φτιάχνεις, εγώ θα σκοτώνω τους μαλάκες. Σου ήρθε, εντάξει, σκότωσα. Μαλάκες! Όπα, μου ήρθε μακερώσει, βοήθεια! Έρχεται μακερώσει! Βοήθησε. Μαλάκα τη γαμίσαμε, σου ήρθε μακερώσει. Ρε μαλάκα! Τα λέμε σε λίγο. Συνεχίζουμε παιδιά. Ο Blast Gamer γαμιέται όπως καταλάβατε. Γαμιέστε και δύο.
εσύ κι αυτός. Μαλακές! Γαμώνε σπίτι κι όλο το Ελλάδα! Μαλάκα! Α, πίσω σου! Ούψ! Μου έφυγε! Μπάσταρδε! Καριόλι! Δες πως έκατσε ρε μαλάκα! Βοήθεια, βοήθεια! Μαλάκα! Μακελώσει, είδες το έλεγα! Μαλάκα! Βοήθεια, βοήθεια! Μαλάκα! Δεν πέθανε, δεν πέθανε! Ρε μαλάκα! Εντάξει, σκότωσες, έλα! Έτσι, μπράβο! Αλλά κανονικά έφτασε στο χορτάρι, αλλά δεν πειράζει. Άντε ρε μαλάκες. Ωραία, πάρε τα 3 πραγματάκια τώρα. Πάμε να τρολογαμίσουμε. Τι πυροβολάς ρε μαλάκα? Α, βρες άλλο ένα πραγματάκι. Δεν ξέρω, μόλις πάρω account. Το βρήκες? Μαλάκα, γιατί πυροβολάς ρε βάκα? Μαλάκα, ναι ψάχνε. Ρε μαλάκα, και μετά μου λες άβιζε μου, λέει το βρήκα ρε μαλάκα. Και μετά μου λες άβιζε μου και μίλα καλένα. Να το φτιάξω τώρα. Εντάξει, περίπου ναι. Ναι. Και ναι, ο Vlad Gamer γαμιέται. Άμα το δείτε και από τη φωτογραφία αριστερά. Είναι ένας γέρος και είναι μπαφιάρης. Ρε είσαι Άρης, είσαι μπαφιάρης. Α, τι έρχονται. Μακαράσι! Έτσι, μαλάκες. Μαλάκα. Μαλάκα. Μακερός, το είπα. Μαλάκα, πώς δεν πατένουνε τίποτα? Όπα. Πέτανα. Πέτανα. Να με βοηθήσεις πρώτα και μετά κάνω τι θέλεις. Ρε μαλάκα, καμιέσαι. Ρε μαλάκα, καμιέσαι. Δεν πέθανες. Πέθανες. Ναι, το ξέρω. Τώρα το θυμήθηκα. Μάκερ. Όχι, έρχονται κι άλλοι ρε μαλάκα. Σμακέραστα. Triple kill. Όχι. Headshot. Να, εγώ σκότωσα να μακερώσει. Άντε, γεια. Εσύ το... Ρε μαλάκα κλέφτη. Μακρώσει. Μαλάκα. Άντε, γεια. Όχι, έχει το αλεξίσφαιρος. Αυτός είναι. Όχι, μου τελείωσαν οι σφαίρες ρε μαλάκα.
Ναι, ήρθε από τώρα. Κάτσε να αλλάξω. Α! Τώρα το είδα! Συνεχίζουμε παιδιά, δεν ξέρω αν το είδατε, αλλά σκοτώσαμε έναν λεξίσφαιρο και ναι, πήρα το όπλο του Άντζελιά και ο Βλάς Γκέιμερ πήρε το πούτσα μου. Και τον μπούλο. Σου, λεπτομέρειες! Don't talk. Όχι. Ω ναι, το θυμάμαι. Sniper game. Τι όχι ρε. Σε κατρολογαμίσεις αυτό το μαλάκα, σε έκανε νικήσει. Πούντι. Άντε γεια. Όχι, δεν πέθανε. Αλλά επειδή έκανε assist πήρα ένα πόντο. Όχι. Όχι ρε μαλάκα. Τώρα δεν μπορώ να τους προβολήσω για κάποιο λόγο. Μαλάκα δεν πεταίνουν εύκολα. Όχι ρε μαλάκα. Άντε γεια. Πούντι. Α. Γάμο του. Κάτσε μια γωνιά ρε μαλάκα, μη τρέχεις. Γαμώτο! Τι άντε για ρε μαλάκα, όλη την ώρα εγώ στην νικά, απλώς σήμερα δεν νικά όρεξη. Ωραία, πάρ' το αυτό, πάρ' το, ναι, το θυμάμαι, έλα. Τρέχα, θα σε καλύψω εγώ, αλλά τρέχα. Έλα γρήγορα ρε. Άντε ρε μαλάκα, γέρε που δεν μπορείς να τρέξεις. Μαλάκες. Πάρ' το, Ναι, εσύ πάρε το κυβότιο, εγώ σε βοηθάω, το σκοτώνω. Χέτσε. Όχι, έχω και από την άλλη. Όπα, ήρθε να με κυρώσει. Άντε για τον έκαψα. Τον έκαψα, πώς έγινε αυτό. Α, βοήθα. Σκότωσέ το, σκότωσέ το, σκότωσέ το. Σκότωσέ το. Σκότωσέ το. Έλα, βοήθα, βοήθα, βοήθα. Το σκότωσα, αλλά βοήθα. Ναι, βοήθα. Άστο κάτω. Τρέχα. Ναι. Οπα. Όχι, όχι, είμαι σε φωτιά, είμαι σε φωτιά. Κάτσε ρε μαλάκα, πέθανα, όχι!
Τι ώρα είναι? Τελευταία προσπάθεια. Πήγε η ώρα. Τι θέλεις? Άντε, πήγαινε πάρε το κυβότιο. Ναι. Τι θέλεις ρε μαλάκα? Γκάμω το έλα. Τίποτα. Έλα. Βάμα. Εγώ μίλαγα. Πήγαινε πάρε τα κυβότια και τρέχα. Πήγαινε πάρε τα κυβότια γάμο το. Βγες από εδώ, Bandicam. Ρε μαλάκα, σταμάτα να πεθαίνεις. Είσαι μαστουρωμένος. Όχι καίκομαι. Εντάξει, δεν πέθανα. Ρε μαλάκα, πήγαινε πάρε λίγο τα κυβότια, τους σκοτώνω εγώ. Ρε μαλάκα. Έλα τώρα ρε μαλάκα. Ρε μαλάκα. Πήγαινε γάμο το σύστο μου. Άντε επιτέλους. Άντε γεια. Κάτσε, προσπαθώ να σκοτώσω έναν με headset. Άντε γεια. Ναι. Forever alone. Καίγομαι! Πήγαινε πάρε το άλλο κυβότιο. Όπα, έρχεται μακριά. Βοήθα. Έχω πέσει. Μαλάκα, πρόσεχε, είναι ένας σνάιπερ, ένας καλός και ένας μακερός του, πρόσεχε. Όπα. Τη γαμίσα. Ρε μαλάκα, γιατί πέρασες μέσα από τη φωτιά, γαμιές. Φύγε! Πήγαινε πάρε το κουτί τώρα. Και μετά στο λέω το ευχαριστώ. Μαλάκα, πόσοι πολλοί είναι? Ναι, σε σώσα. Άμα θες να ξέρεις. Σώσε με. Ρε μαλάκα. Γαμιέσαι. Αυτό ήταν το βίντεο παιδιά, ελπίζω να σας άρεσε. Κάντε ένα like και ένα subscribe. Υπενθύμηση, έφτασα 62 subscriber. Ο Vlass Gamer γαμιέται. Και τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο.